μιλήσαμε και διαμαντιστήκαμε πολύ για τις τρεις διαφορετικές οπτικές των τριών νερών του κλέφτης. Τρεις διαφορετικές γραφές για τρεις διαφορετικές κοντοθεωρίες, μοίρα, τυχαίο, ελεύθερη βούληση. Σύνθεση εικόνων, φως. Και για πρότυπο πίνακες γραφικής και ταινίες. Και μια αιμονή με τον ακέφαλο καβαλάρι του Τιμ Μπάρτον, που μόλις είχα δει πριν τα γυρίσματα το 1995. Μου πρότεινε και κάναμε bridge bypass στο αρνητικό των 35 mm και το πρώτο μέρος της ταινίας. Τα πρώτα φωτογραφικά δοκιμαστικά τα κάναμε στο σπίτι μου. Το τελικό δοκιμαστικό το κάναμε στο χώρο του γυρίσματος μια νύχτα ως το ξημέρωμα. Την αυγή πέθανε η μητέρα. Τα γυρίσματά μας έγιναν μέσα στις 40 μέρες που ακολούθησαν. Μέσα στη γλύκα του πέρθους. Θα έπρεπε να είχαμε φωτογραφίσει τις κατασκευές σου, Ηλία. Τις κατασκευές που έφτιαχνες για να συνθέσεις το φως. Η ατμόσφαιρα μυστηρίου του ερωτέχνης, που είναι ταινία, στηρίζονταν από πίσω, από την κατασκευή του έργου τέχνης, της χειροποίητης κατασκευής σου. Αυτή η πραγματοποίηση της επιθυμίας, το φως να δημιουργεί ορούμενα πρίσματα μες στο σκοτάδι. Το σκοτάδι και το φως να μετέχουν στο σχηματισμό των ιδιών. Η Λία θα ήθελε να κάνει μαζί την επόμενη ταινία. Η συνεργασία μας ήταν ό,τι καλύτερο μου έχει συμβεί με τη διεθνή φωτογραφία. Είσαι ο καλύτερο διεθνή φωτογραφία που είχε ποτέ. Ο συντονισμός μας ήταν απόλυτος. Θα ήθελα να κάναμε μαζί την επόμενη ταινία, αν δεν ήταν τόσο δύσκολο και για το δυο μας. Νομίζω εδώ ταιριάζει η τελική φράση της ταινίας μας. Ό,τι χάρισα το έχω. Ό,τι χάρισες το έστω. Είναι κάτι που πρέπει να το κλέβεις. Δεν σου δίνεται ποτέ και καμιά τίμια συνθήκη δεν αποδίδει. Γι' αυτό εφευρέθηκε η κλοπή, γιατί είναι ο όρατος νόμος της. Είναι κάτι που διαφεύγει διαρκώς την παρατήρηση. Ο κόσμος έχει σχηματιστεί από όνειρα. Όταν ξυπνάς δεν υπάρχει πια. Η πραγματικότητα είναι το τίποτα. Ένα πυκνό μηδέν. Υπάρχει μόνο τη στιγμή που το κλέβεις. Και εξαφανίζεται αμέσως μετά.
Υπάρχει μόνο διαμέσου. Είναι ένα ανάμεσα. Κλέβει πραγματικότητα τα όνειρά σου και εσύ την κλέβεις για να ονειρευτείς. Κλέβει πραγματικότητα τη ζωή σου και εσύ την κλέβεις για να ζήσεις.